Η γυραιά Ήπειρος, η Ευρώπη που αγάπησε ο αδίστακτος Δίας, εδώ που γεννήθηκαν πολιτισμοί, λαοί, είναι πολυμορφική και με άπειρη ιστορία να τη ζώνει. Από τον 12ο μέχρι και τον χριστιανισμό, η Ευρώπη ζούσε τον παλμό μιας ανωδικής εξέλιξης στο χωροχρόνο. Από τους Μίνωες, τους Δωριείς, Ίωνες, Δάκους, Θράκες, Σάξονες και μέχρι τους Μεδίκους της Αναγέννησης, η Ευρώπη δημιουργούσε και ανθούσε. Μέσα σε όλο αυτό το ιστορικό πανδαιμόνιο της γένεσης της, η πλούσια ομορφιά της περνούσε και αυτή το δικό της κύκλο. Βουνά, όροι, ποτάμια και πεδιάδες την απαρτίζουν αγέροχα. Η οροσειρά των Άλπαιων, η πιο γνωστή, τοποθετημένη στα κεντρικά της Υπήρου, απλόχερα αφήνει τη μαγεία της στον επισκέπτη. Όλοι γνωρίζουμε αυτή την υπέροχη οροσειρά και όλοι έχουμε ταξιδέψει στην οροσειρά αυτή στα πρώτα μας βήματα ως ταξιδιώτες. Οι Άλπεις όμως δεν είναι μόνες τους εδώ, είναι και άλλα βουνά και άλλες οροσειρές που με τη σειρά τους δίνουν στον ταξιδευτή τη μαγεία των ορεινών όγκων της ευρωπαϊκής επικράτειας. Το μικρό αυτό οδηπορικό σκοπό έχει να ζήσει και να παρουσιάσει αυτά τα άγνωστα γνωστά βουνά της Ανατολικής Ευρώπης, γιατί απλούστατα έχουν και αυτά τη δική τους υπέρτατη μαγεία. Η διαδρομή αρχίζει από το χωριό Μιλιοτάδες, ανατολικά των Ιωαννίνων. Η μαγευτική Ήπειρος είναι η αρχή. Δεν μπορούσε να ήταν άλλη από την Πίνδο και τα βουνά της Υπήρου γενικότερα. Η ραχοκοκαλιά της Ελλάδας, που υπομονετικά μέσα στους αιώνες έζησε στιγμές θριάμβου αλλά και παρακμής, μέσα σε ένα μαγευτικό και μοναδικό τοπίο που ειδικότερα χαρίζει η Βάλια Κάλτα. Το πέρασμα της Βάλια Κάλτα καθαρά κόβει στη μέση τα όρη. Ανάμεσα από πυκνά δάση και υπέροχα μικρά γραφικά χωριά, χαρίζει άπλετα στον επισκέπτη αυτά που αναμένει να δει. Η κάθε στροφή σε βάζει σε νέα εικόνα, σε νέο οπτικό οργασμό, καθώς το υψόμετρο ανεβαίνει. Μια στάση στη Βοβούσα, με το γραφικότατο της χαρακτήρα, δεν μπορούσε να μην γίνει. Το χωριό ξεκουραζόταν μετά τη χτεσινή πανηγυρική βραδιά του 15 Αυγούστου. Μια στάση σε τέτοιο γραφικό περίγυρο είναι απαραίτητη. Το νιώθω, ότι ο χώρος με καλεί να του δώσω λίγη από την ώρα μου. Σε αυτά τα βουνά, σε αυτά τα γέροχα όρη, το έπος του 40 έζησε και δοξάστηκε. Οι εδώ κάτοικοι έπαιξαν ουσιαστικό ρόλο, αφού κράτησαν τους στρατιώτες ζωντανούς με ό,τι μπορούσαν να βοηθήσουν, όπως επίσης έπαιξαν ζωτικό ρόλο με τις ίδιες τους τις ψυχές. Αμέτρητα μνημεία αραδιασμένα μαρτυρούν την εποχή εκείνη. Ο εθνικός δρυμός Βίκου και Αού με το εκπληκτικό φαράγγι του δίνει και αυτό στην έγλη που διακατέχει την οροσειρά.
Η περιοχή Ζαγοροχωριών, ακόμα μια ξεχωριστή περιοχή με ατέλειωτη ομορφιά και γραφικότητα. Στο Τσεπέλοβο, που ξοδέψαμε ένα βράδυ, απλά απόλαυσα τα πέτρινα σπίτια με τις πέτρινες οροφές τους, πετρόχτιστα σοκάκια και υπέροχα μικρά μαγαζάκια, βαλμένα όλα σε ένα απλά, πολύ ξεχωριστό τοπίο. Μεγάλο θαυμασμό στην Πίδο και ειδικότερα στα Ζαγόρια είναι τα πέτρινα γεφύρια που πολύ συχνά βρίσκει στη διαδρομή. Χτισμένα εδώ και αιώνες πριν, ακόμα καλά κρατούν, όπως τα έχτισαν οι περίφημοι χτιστάδες των Μαστοροχωριών, περιοχή της Πίνδου που απέκτησε φήμη για τους σπουδαίους μαστόρους με τις ικανότητες τους στην ανακοδόμηση σπιτιών, γεφυριών, εκκλησιών, όπου έγιναν γνωστοί παντού, ακόμα και σε άλλες υπήρους. Αφήνουμε Τσεπέλοβο με λύπη. Ο χρόνος λίγος που δώσαμε για εδώ. Πρέπει να ξαναπιστρέψουμε. Τα Ζαγόρια πολύ κοντά στα σύνορα με Αλβανία, σύνορα Κακαβιάς. Έτσι σύντομα είμαι εκεί και άμεσα κατεβαίνω υψομετρικά προς Δρόπολη με τα 34 ελληνικά χωριά, δρόμος 4. Τα μάτια παντοτινά καρφωμένα στα χωριά, ειδικότερα στην αριστερή πλευρά του δρόμου. Τα χαζεύω σαν πως βλέπω Ελλάδα, μια άλλη Ελλάδα. Καφές ελληνικός στον καφενέ του Κώστα, έξω από χωριό Τεριαχάτες, είναι μια συνήθεια που κάνω πάντοτε όταν περνάω από Βόρεια Ήπειρο. Συνεχίζω τον 4 με τις όμορφες του διαδρομές για Φίερ, Δυράχιο και πριν τα Τύρανα Ρώτα με βορεινή κατεύθυνση. Διαδρομές δύσκολες και σκληρές συχνά, αλλά το τοπίο σε ανταμείβει πολλές φορές ώστε να κάνει συνεχές στάσεις. Ανάμεσα από επαρχιακούς και ορεινούς δρόμους, προορισμός μου η περιοχή Βαλπώνα στις Δυναρικές Άλπεις. Οι Δυναρικές Άλπεις κατέχουν ένα πολύ μικρό κομμάτι στην Αλβανία. Βρίσκονται στο βορειοανατολικό άκρο της χώρας, στις περιοχές Βαλπώνα και Θεθ. Το αλβανικό κομμάτι κατέχει όμως τη ψηλότερη κορυφή, τη Μάια Γεζέρτσε, στα 2.694 μέτρα. Η κορυφή αυτή μοιράζει στα δύο την Αλβανία με Μαυροβούνιο, αφού βρίσκεται πάνω στα σύνορα των δύο χωρών. Η οροσειρά στα 645 χιλιόμετρα του μήκους της κοίταται παράλληλα με τις Αδριατικές ακτές. Η ονομασία Δυναρικές βγήκε από τη σέρβικη λέξη Ντινάρα, ένα όρος που βρίσκεται στα σύνορα Βοσνίας με Κροατίας. Τα πετρώματα του όρους είναι τόσο καθαρά που δίνουν ένα κρυστάλλινο χρώμα στα νερά της. Τέτοιο χρώμα σε νερό από ποτάμι δεν θα δείτε εύκολα. Δυστυχώς το οδικό δίκτυο πολύ μικρό για να μπορέσει κανείς να απολαύσει όλο το φανταστικό σκηνικό που δίνεται στον επισκέπτη. Άφησα πραμάτια μου στο αλπικού τύπου δωμάτιο με την υπέροχη θέα και έπιασα τους χωματόδρομους για να γνωρίσω καλύτερα την περιοχή. Μέσα στις χωμάτινες διαδρομές, εάν δεν έβλεπα αυτοκίνητα που μου αποδεικνύουν πολιτισμό, θα νόμιζα ότι βλέπω σκηνικό περασμένων αιώνων. Η παράδοση με τη γραφικότητα του χώρου και με την έλλειψη έντονα του πολιτισμού σε κάνει να αισθάνεσαι αλλιώτικα. Νοερά νιώθω ότι είμαι χαμένος στον χρόνο. Το αλβανικό κομμάτι είναι πολύ μικρό, αλλά κατέχει την ψηλότερη κορυφή των Δυναρικών Άλπαιων. Πίσω μου είναι το μονοπάτι και όπως βλέπετε τα ψηλά βουνά που κοντεύουν τα 2.500 μέτρα. Η ψηλότερη κορυφή βέβαια είναι στα 2.600 και κάτι. Από εδώ το μονοπάτι καταλήγει στο Θεθ, απέναντι από τη Βαλπώνα, και μεταξύ αυτών των δύο σημείων είναι το ψηλότερο σημείο των Δυναρικών Άλπαιων. Ένα βράδυ ήταν η διαμονή μου εδώ και είχα την τύχη να γνωρίσω τον μάγειρα στο μικρό όμορφο ξενοδοχείο που έμεινα. Αλβανός, αλλά έζησε τα περισσότερα του χρόνια στην Ελλάδα, έτσι μου ετοίμασε ένα απίστευτο γεύμα και μου έφερε και ούζο στο τέλος για να κάτσω στη βεράντα να απολαύσω τη βραδιά μου. Με τέτοιο τοπίο φάτσα και το χειρότερο γεύμα να μου φέρνανε θα μου φάνταζε μαγευτικό.
Πίνω καφεδάκι μου σε ένα ηλιόλουστο πρωινό με μια φανταστική θέα. Φορτώνω και φεύγω για Σκόδρα. Να φύγω σίγουρα δεν ήθελα, αλλά το ταξίδι συνεχίζει. Μέρη πολλά με περιμένουν. Στη Σκόδρα θα συναντήσω τον Νεκτάριο που θα με ακολουθήσει στην υπόλοιπη μου διαδρομή. Όμως, πριν αφήσω πίσω μου τα αλβανικά βουνά, έφυγα από Λίμνη Κομάνη, ένας μικρός καφενές σε ένα απίστευτα μικρό χωριό στη μέση του πουθενά. Ένας γεροντάκος φτιάχνει κάτι καφέδες και μου κέρασε και πάλινκα, ούγγρικη ζιβανία, σαν τσίπουρο είναι. Καφές τουρκικούς βέβαια, ελληνικός, κυπριακός, όπως θέλεις βάρτο, αλβανικός. Ο τύπος ούτε δέχτηκε να πάρει κάτι παραπάνω. Του δώσα 200 από τα 100, πήρε τα 100 μόνο, δεν θέλει. Τι να πω. Ωραίος. Αφήνουμε Αλβανία και μπαίνουμε Αδριατική ακτογραμμή. Σπαταλούμε χιλιόμετρα σε δρόμους και θαλάσσια στενά, σε Μαυροβούνιο και Κροατία, σε ένα όμορφο σκηνικό, ώστε να μας κρατάει παρέα για περίπου 1000 χιλιόμετρα μέχρι να φτάσουμε στη Σλοβενία, στις Ιουλιανές Άλπεις. Η Αδριατική θάλασσα παντοτινά στα αριστερά μας. Οδηγάμε ασταμάτητα, μέχρι τα χιλιόμετρα να στερέψουν. Περνούμε τα γνωστά Ντουμπρόβνικ, Σπλίτ, Ζάταρ και Ριέκα. Καταβροχθήσαμε όλη την Αδριατική ακτογραμμή ανάμεσα στις ομορφιές της. Μπαίνουμε Σλοβενία με συνεχή βροχή και διαμέσου της όμορφης κοιλάδας Σόκα, πρώτη διανυκτέρευση στη μικρούλα πόλη Μπόβετς, πριν μπούμε στη ψυχή των Ιουλιανών Άλπιων την επόμενη μέρα. Από νωρίς έδειξε το τοπίο τα δόντια του, τις ομορφιές του. Αναμένω αύριο τα μέγιστα. Είμαστε πρωί έτοιμοι μετά από πρωινό στο χαριτωμένο κέντρο του Μπόβετς. Ηλιόλουστη μέρα αλλά κρύο, θερμοκρασία στους 6 βαθμούς. Με το καλημέρα το αλπικό τοπίο έδινε ρέστα, έδινε τη μαγεία που ανάμενα, έδινε αυτό που περίμενε κανείς να βλέπει από τέτοιο σκηνικό. Οδηγάμε χαλαρά μέσα στις πεδιάδες και τα όρη να μας περιτριγυρίζουν. Η αγριάδα τους άμεσα σε μαγεύει. Μέσα στη μοναξιά του κράνους απολαμβάνουμε ό,τι μας προσφέρεται. Πληρώνουμε και είσοδο για να μπούμε στην κορυφή. Ήθελε 10 ευρώ για 2 μηχανές, αλλά τελικά πήρε 5. Συνεχίζουμε την άνοδό μας. Ο δρόμος στενεύει και δίπλα μας χαράδρες, καθώς προσπαθούμε να βγούμε στο σημείο Μάγκαρτ. Στην κορυφή, με άπλετη θέα να μας απλώνεται αγέροχα και με 3 βαθμούς Κελσίου στεκόμαστε εκεί για λίγο χαζεύοντας. Δίπλα μας η Ιταλία και στο βάθος η Αυστρία. Η κορυφή κατέχει την 3η θέση στις ψηλότερες του όρους. Ο δρόμος προς το σημείο Μάγκαρτ είναι και ο ψηλότερος δρόμος της Σλοβενίας στα 2.055 μέτρα. Αφήνουμε Μάγκαρτ και κατεβαίνουμε προς πέρασμα Βρίτς, στην καρδιά του Εθνικού Πάρκου και της Οροσειράς. Τα γεράνια στολίζουν τα παράθυρα, ένα κλασικό έθιμο των αλπικών περιοχών, θέλοντας να μας υπενθυμίζουν πού βρισκόμαστε. Οι Ιουλιανές Άλπεις βρίσκονται στη Σλοβενία με ένα μικρό κομμάτι στην Ιταλία. Είναι επέκταση των Αυστριακών Άλπιων στο νότιο του τμήμα και χωρίζονται σε δυτικές και ανατολικές. Το μεγαλύτερο κομμάτι της Οροσειράς βρίσκεται στο Εθνικό Πάρκο του Τρίκλαβ. Τρίκλαβ ονομάζεται και η ψηλότερη κορυφή στα 2.864 μέτρα. Οι Ιουλιανές Άλπεις πήραν το όνομά τους από τον Ρωμαίο αυτοκράτορα Ιούλιο Καίσαρα. Μπαίνοντας στο πέρασμα Βρίτς, ο δρόμος πλέον στενεύει, η άσφαλτος χειροτερεύει, ατέλειωτες φουρκέτες μας βρίσκουν στο ανέβασμά μας και αυτό μας κουράζει. Το πέρασμα απίστευτα όμορφο, ειδικότερα στο κατέβασμά του προς λίμνη Πλέτ. Μέσα στην καρδιά των Ιουλιανών Άλπιων πλέον, τα επίθετα στέρεψαν, τα λόγια τέλεψαν, οι εικόνες όμως παραμένουν απλά πανέμορφες. Βγαίνουμε εκστασιασμένοι από το πέρασμα και κεντρική οδό για λίμνη Πλέτ. Πολύ τουριστική, αρκετός κόσμος, ακόμα και τέλος Σεπτέμβρη. Κάρουμε δίπλα από λίμνη με φόντο το νησάκι.
Η εκκλησία στο νησάκι είναι δοσμένη στην κίνηση της Θεοτόκου και είναι χτισμένη το 17ο αιώνα. Μείναμε λίγο και ξεκινάμε για επόμενη λίμνη. Οδηγούμε στα χαλαρά στην πεδιάδα Ζάκα για λίμνη Ποχίνισκο, όπου σύντομα φτάνουμε. Ο κόσμος λιγότερος, ηρεμία παντού, η ομορφιά του χώρου το ίδιο όμορφη όπως τη λίμνη Πλέτ. Πλέον κατηφορίζουμε για Λουπλιάνα. Περάσαμε από αρκετά χωριά, κατεβήκαμε υψόμετρο, αλλά οι Ιουλιανές Άλπεις δεν σταμάτησαν με τίποτα να μας μαγεύουν. Κοντεύοντας Λουπλιάνα, η κίνηση έγινε σχεδόν αφόρητη. Αφήνουμε δευτερεύοντους δρόμους και παίρνουμε αυτοκινητόδρομο για αποφυγή κίνησης για την ανοιχτέρευση στο Μάριμπορ. Αφήνουμε Σλοβενία επόμενη μέρα και είσοδο στις πεδιάδες της Ουγγαρίας. Προορισμός η πόλη Σέκετ, σύνορα με Σερβία. Τα νότια είναι και η κρασοπεριοχή, Πανωνία όπως την ονόμαζαν οι Ρωμαίοι, αλλά εμείς μόνο ηλιοτρόπια είδαμε λόγω εποχής. Η πόλη Σέκετ είναι η καρδιά της Πάπρικας και βρίσκεται πάνω στον ποταμό Τίσα. Είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ουγγαρίας. Εδώ θα δω παλιούς φίλους και θα έχουμε μια μικρή ξεκούραση. Έχουμε ακόμα 10 μέρες ταξίδι και πολλά όρη να επισκεφθούμε. Μετά από 3 μέρες ξεκούραση, αφήνουμε Σέκετ για Βουδαπέστη. Στα βόρεια της Βουδαπέστης είναι η περιοχή Μεσογειακή Ουγγαρία. Βρίσκεται πάνω στο Δούναβι ποταμό και είναι γεμάτη παραδουνάβια καφέ και παραδοσιακά χωριουδάκια βαλμένα με ένα μεσογειακό τρόπο. Μια οδός είχε και το όνομα Ελλάδα, όπως και ένα εστιατόριο. Τα σπίτια χτισμένα και βαμμένα παραδοσιακά, δίνοντας ένα χρώμα μεσογειακό. Εμείς μπήκαμε στο γραφικότατο Σέντετρε και σίγουρα στάση για καφέ, με το Δούναβι απέναντί μας να χαζεύουμε τα πέριξ. Ασταμάτητη παρέα ο Δούναβης, ανάμεσα από όμορφα μοτίβα προς σύνορα με Σλοβακία. Πολύ κοντά είναι, έτσι δεν πολύ αργούμε να φτάσουμε. Στη μικρή πόλη Έστερκομ περνάμε πάλι το Δούναβι μέσω της γέφυρας Μαρία Βαλερία, χτισμένη το 1895, όπου και τα νοερά σύνορα. Μπήκαμε Σλοβακία. Και πάλι συνεχίζουμε σημά με τον Δούναβι μέχρι το Κομάρνο, σε ήσυχες μικρές διαδρομές που η απλότητα του σκηνικού έχει κάτι να μας δείξει. Μέσα από χωριά και μικρές πόλεις φτάνουμε Σένεκ για τη διανυκτέρευσή μας. Βραδινό σε παραδοσιακά εστιατόρια είναι απαραίτητο μέρος του ταξιδιού. Εδώ στην πόλη Σένεκ όπου δεν νυχτερεύσαμε. Επόμενο πρωί αφήνουμε Σένεκ σε μια συννεφιασμένη φθινοπορεινή μέρα με πρώτη επίσκεψη τη λεγόμενη Ινοπεριοχή των Μικρών Καρπαθίων που βρίσκεται πολύ κοντά μας. Η διαδρομή ενδιαφέρουσα. Υπαρχτά στην οπτική μας ματιά, ειδικότερα στα χωριά, ότι εδώ φτιάχνουν κρασί, αλλά αμπελώνες δεν είδαμε. Οι εινοδιαδρομές είναι 6. Ίσως πήραμε αυτή που δεν έχει πολλά να μας δείξει, έτσι μετά από 45 χιλιόμετρα την αφήνουμε και οδεύουμε στα Μικρά Τάτρας. Κατηφορίζουμε πλέον νότια και από την πόλη Λεβίτσε ο δρόμος 524 επίσημα πλέον μας ανεβάζει στα Μικρά Τάτρας. Όσο το υψόμετρο παίρνει μέτρα, τόσο το όλο τοπίο ντύνεται στα όμορφά του. Εικόνες όμορφες και απολαυστικές για κάθε ταξιδιώτη. Τα Μικρά Τάτρας είναι μέρος των βουνών Τάτρας της Σλοβακίας, που είναι και αυτά μέρος των Καρπαθίων ορών.
Το υψόμετρο δεν μας ανεβάζει πάνω από 1100 μέτρα, αλλά το κρύο τσιμπάει λίγο. Η πόλη Μπάνσκα στη Αυνίκα που βρίσκουμε στο διάβα μας απλά πανέμορφη. Κέλτες την έχουν χτίσει τον 3ο αιώνα π.Χ. Υπέροχα μεσαιωνικά κτίρια με όλους τους δρόμους σε πέτρα δίνουν στην πόλη μια άλλη έγκλη, ειδικότερα η πλατεία Trinity. Οδηγώντας στην καρδιά των μικρών Τάτρας, κάστρα διάσπαρτα στο φθινοπορεινό τοπίο. Στάσεις για να τα δούμε και να τα απολαύσουμε συχνές. Στο τέλειωμα των μικρών Τάτρας, ένα παραδοσιακό χωριό έχει σειρά. Πάνω σε ένα λόφο αμφιθεατρικά χτισμένο περίπου το 12ο αιώνα μετά Χριστό, το γραφικότατο χωριό Βλκόλινετς που τελεί κάτω από την ομπρέλα της UNESCO. Το χωριό κοίταται εδώ όπως ήταν χτισμένο εδώ και αιώνες. Για σήμερα τέλος. Διανυκτέρευση στο Ρούζομπεροκ στους πρόποδες των Μεγάλων Τάτρας, όπου αύριο θα τα επισκεφθούμε. Μια ήσυχη πόλη που μόνο για ξεκούραση και ηρεμία μπορούσε να προσφέρει. Ακόμη μια μέρα ξεκινά με συννεφιά αλλά και με κρύο. Το Ρούζομπεροκ πολύ κοντά σε Μεγάλα Τάτρας και σύντομα τα Μεγάλα Μασονόφ είναι μέσα στις διαδρομές. Τα Μεγάλα Τάτρας είναι η προέκταση των Καρπαθίων μέσα στη Σλοβακία. Επίσης είναι και το φυσικό σύνορο με Νότια Πολωνία και εδώ βρίσκεται η ψηλότερη κορυφή όλων των Καρπαθίων, η κορυφή Γκέρλαχ στα 2.655 μέτρα. Τα Τάτρας καταλαμβάνουν το 17% των Καρπάθιων ορών σε μια έκταση 785 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Τάτρας είναι εθνικό πάρκο και προστατευμένη περιοχή. Από το 1992 είναι κάτω από την UNESCO σαν περιοχή προστασίας της βιοσφαίρας. Η ονομασία της οροσειράς πάει πίσω στο 10ο αιώνα μετά Χριστό. Το όνομα Τάτρας είναι μια μειχτή λέξη από τσέχικα, σλοβάκικα και ούγγρικα, αλλά σε γενικές γραμμές έχει σλάβικη προέλευση. Η διαδρομή γίνεται ανάμεσα σε πολλή συννεφιά και έτσι δεν μας επιτρέπει να δούμε καλά την οροσειρά. Επίσης, οι 3 βαθμοί Κελσίου μας αναγκάζουν να φορέσουμε ό,τι είχαμε και δεν είχαμε. Θερμαινόμενες χειρολαβές στο μέγιστο, διπλό μπαφ στο λαιμό. Αν είχα και θερμαινόμενα καθίσματα και αυτά αναμένα θα τα είχα. Ο νεκτάριος που δεν του άρεσε το ούγγρικο τσίπουρο, σήμερα το καταπίνει σαν νερό. Στη μικρή πόλη Βυσό και Τάτρη, με καθαρά τουριστικές εγκαταστάσεις για καλοκαιρινό όσο και χειμερινό τουρισμό, είναι και το τέλος της διαδρομής στα Μεγάλα Τάτρας. Η κάθοδός μας αρχινά, με την ελπίδα για ψηλότερες θερμοκρασίες. Περνάμε την πόλη Πόπρατ και με νότια κατεύθυνση για να διασχίσουμε τους τελευταίους πρόποδες των ορών Τάτρας. Σύντομα μπαίνουμε αριστερά, δρόμος 531. Στο πάρκο Ναρότνη μια ταπέλα μας λέει. Σαν από μηχανής θεός, το σκηνικό άλλαξε φορεσιά. Έγινε πανέμορφο και σε συνδυασμό της ηλιοφάνειας πλέον, μέσα στη μοναξιά του κράνους όλα φάνταζαν απλά υπέροχα. Στα παιδινά και ανάμεσα από μικρά χωριά, ακόμα και τσιγκάνικα, οδηγούμε τα τελευταία χιλιόμετρα της ημέρας. Σήμερα θα κοιμηθούμε στη μικρή, ήσυχη πόλη Ριμάβσκα Σοπότα που βρίσκεται πολύ κοντά στα Ούγγρικα σύνορα. Ακόμα ένα πρωινό μας βρίσκει με τον ουρανό καλυμμένο με σύννεφα. Με παντοτινή αναχώρηση στις 9 πρωινή οδεύουμε για Ουγγαρία. Τα σύνορα πολύ κοντά, με τις πεδιάδες στο φόντο μας και σε χαλαρούς ρυθμούς, σύντομα μπαίνουμε στη χώρα των Ούνων.
Σε λιγότερο από 50 χιλιόμετρα κάνουμε την είσοδό μας στα Όριμπουκ της Ουγγαρίας. Είναι το μέρος όπου τα Καρπάθια όρη εισέρχονται στην Ουγγαρία. Η χώρα κατέχει μόνο το 4% του συνόλου των Καρπαθίων και με μέγιστο υψόμετρο τα 1014 μέτρα της κορυφής Κέκες. Η λέξη Κέκες σημαίνει μπλε και η κορυφή πήρε το όνομα αυτό γιατί από μακριά έχει μια μπλε απόχρωση. Οδηγούμε στα όμορφα δάση με την άσφαλτο όμως να μας ταλαιπωρεί. Εδώ φαίνεται το φθινόπωρο ήρθε νωρίτερα από άλλες οροσειρές. Η διαδρομή μας συχνά γίνεται στο κεντρινιασμένο δρόμο και τοπίο με τις εικόνες να μας μαγεύουν. Η διαδρομή μας ανεβάζει μόνο μέχρι τα 800 μέτρα και ευτυχώς δεν υποφέρουμε από χαμηλές θερμοκρασίες. Η διαδρομή μικρή, 30 χιλιόμετρα, έτσι σύντομα βγαίνουμε και μπαίνουμε πόλη Μίσκολς. Από εδώ και πέρα, παιδιάδες. Διασχίζουμε την Ούγγρικη ύπαιθρο μέχρι να μπούμε Ρουμανία. Μια απόσταση των 150 χιλιόμετρων και με τη λιακάδα καλοδεχούμενη. Νωρίς το απόγευμα η Ρουμανία μας καλωσορίζει. Σε πολύ μικρή απόσταση η πόλη ορατέα. Χαριτωμένη, με αναγεννησιακά και μπαρόκ κτίρια πόλη, όπου απόψε είναι το φεστιβάλ της. Εδώ θα σπαταλήσουμε ένα βράδυ. Πρωινό σε βενζινάδικο και με την κλασική πια συννεφιά κάνουμε διαδρομές προς νότο, προς Καρπάθια, προς πέρασμα Τρασαλπίνας. Οδικά έργα κάνουν τη ζωή μας δύσκολη για αρκετά χιλιόμετρα και με το τοπίο να μην έχει και πολλά να δείξει στις επαρχίες Χουνετοάρα και Βαλκαία, αναμένουμε να φτάσουμε στο υπέροχο πέρασμα της Τρασαλπίνας. Ο ήλιος πάλι μας κάνει την έκπληξη και εμφανίζεται απρόοπτα. Μπαίνουμε πόλη Ντέβα και μετά να ακολουθεί το μικρό Πετροσάνι. Από Πετροσάνι θα μπούμε Τρασαλπίνα, ένα από τα γνωστότερα και μαγευτικά περάσματα των Καρπαθίων. Τα Καρπάθια διαπερνούν 7 χώρες και είναι γνωστά για τις ομορφιές του και τα περάσματά του. Έχει μήκος 1500 χιλιόμετρα περίπου, εκτείνεται από την Τσεχία, πάει ανατολικά μέχρι Ουκρανία και καταλήγει νότια στη Σερβία. Το μεγαλύτερο του όμως μέρος, 50%, είναι στη Ρουμανία. Άρρητα δεμένη η Τρασιλβανία με μύθους και παραδόσεις, βλέπετε κόμι Δράκουλα, ζει στους παλμούς μιας άλλης εποχής. Παρόλο που η όλη περιοχή ανήκε στην Ουγγαρία μέχρι το 1918, Ούγγρικα και Ρουμάνικα ονόματα ακόμα είναι ζωντανά στους κατοίκους των δύο χωρών. Το όνομα των Καρπαθίων έχει προέλευση από τους Δάκους και συγκεκριμένα από μια φυλή των Δάκων, τους Κάρπες, που ζούσαν εδώ. Το όνομα Καρπάθια επίσης καταγράφηκε από τον αρχαίο γεωγράφο Πτολεμαίο το 2ο αιώνα μετά Χριστού. Το μόνο μείον της περιοχής είναι ο άσχημος δρόμος από το Πετροσάνι που πολλές φορές βρήκαμε και λάσπη που κράτησε κάποια χιλιόμετρα. Ευτυχώς μετά ο δρόμος έβαλε τα καλά του. Στο διάσημο πλέον δρόμο 67 της Τρασαλπίνα ανεβήκαμε μέχρι 1800 μέτρα και μετά άρχισε η κατάβασή μας προς πόλη Σέπες, επαρχία Άλπα. Διανυχτέρευση μέσα σε παρθένα δάση. Πήραμε χωματόδρομο για 400 μέτρα μέσα στο πυκνό δάσος στην άκρη της λίμνης Οάσα. Το προκρατημένο μικρό μας μοτέλ καλά χωσμένο μέσα στην τρασιλβανική ερημιά. Πιο τέλειο μέρος για πάλιγγα, Ούγγρικο τσίπορο και για σημειώσεις του ταξιδιού δεν υπάρχει. Και το βραδάκι, παραδοσιακό φαγητό μαγειρεμένο από το μεσήλικο ζευγάρι που διαχειρίζεται το μοτέλ. Σήμερα το σκηνικό άλλαξε. Έχουμε μαζί μας βροχή που άρχισε να πέφτει από πολύ πρωινές ώρες. Κατεβαίνουμε την Τρασαλπίνα και οδεύουμε ανατολικά διαμέσου Σίπιου για προορισμό το υπέροχο Πρασόφ. Ο καιρός έδειχνε τα δόντια του χωρίς ενδιασμούς.
Επισκέψεις σε πέρασμα Τρασφακαρασάν, Κάστραμπράν και Ραζνόφ ακυρώνονται. Οι θερμοκρασίες χαμηλές και στα σίγουρα επάνω στο πέρασμα θα είχαμε θέμα παγετού. Μια στάση στο φρούριο του Φαγκάρας με τη βροχή να μην μας δίνει ανάσα. Πρόσολο ταχώς για Πρασόφ, όπου ένας παλιός φίλος μας περιμένει με ανυπομονησία. Αφήνουμε μηχανές και με τους υπέροχους φίλους Μίχαη και Χριστίνα σαν ξεναγούς περπατούμε την υπέροχη μεσαιωνική πόλη. Η ιστορία της πόλης πάει αιώνες πίσω. Δάκης ζούσαν εδώ. Το όνομά της πιστεύετε είναι από τον ποταμό Μπάρσα. Την εποχή του κομμουνισμού το Πρασόφ ονομαζόταν η πόλη του Στάλιν. Επίσης τα παλαιότερα χρόνια ονομαζόταν Στεφανόπολης, θέλοντας να δηλώσει τη σημασία της λέξης, η πόλη με το στεφάνι, δηλαδή την κορώνα. Από τον Μεσαίωνα οι Ούγγροι κάλεσαν Γερμανούς Σάξονες να αναπτύξουν την πόλη, έτσι Τρανσιλβανοί Σάξονες ζούσαν εδώ και διοίκησαν την πόλη για αιώνες. Χτισμένη ανάμεσα στα νότια Καρπάθια, η πόλη χαίρει αρκετής ομορφιάς, δοσμένη από την αναγεννησιακή αρχιτεκτονική. Τους αιώνες 17ο μέχρι και το 19ο ζούσε εδώ και μεγάλη ελληνική κοινότητα, ακόμα και με δικό της σχολείο. Η παράδοση λέει πρωινό σπίτι του Μίχαη και Χριστίνας πριν ξεκινήσουμε διαδρομές. Τους αποχαιρετούμε και φεύγουμε, με προβλέψεις για άσχημο καιρό, ίσως και πάγο να βρούμε τα επόμενα 60 χιλιόμετρα. Νότια πάνε οι διαδρομές της ημέρας, προς Βουκουρέστι για να μπούμε Βουλγαρία από σύνορα Ρούσε. Μετά από 200 χιλιόμετρα περνούμε για πολλοστή φορά το γαλάζιο Δούναβι, όπου και πάλι έχει το ρόλο των σύνορων. Μπαίνουμε Βουλγαρία. Μόλις μπαίνουμε Βουλγαρία, δια μαγείας ο μουντός ουρανός φεύγει. Οι θερμοκρασίες ψήλωσαν. Ευχαριστούμε Βουλγαρία. Συνεχίζουμε για χωριό Ιτήλεβο. Εδώ είναι το Moto Camp Βουλγαρίας και η διαμονή μας για το βράδυ. Το Moto Camp είναι βαλμένο σε ένα απόλυτα ήσυχο χωριό και όλα έχουν σχέση με τη μοτοσικλέτα, από τα σεντόνια μέχρι τα ποτήρια που υπάρχουν στο χώρο. Εκεί ένας Καναδός και ένας Ιρλανδός προετοίμαζαν τις μοτοσικλέτες τους για να μείνουν εδώ το χειμώνα. Κουβέντα μαζί τους μέχρι να μας πάρει ο ύπνος. Ακόμη μια μέρα αρχινά. Πρωινό στο Ιτήλεβο, σε ένα κάπως κρύο πρωινό, αλλά με πρόβλεψη για καλοκαιρία. Αποχαιρετούμε συνταξιδιώτες και μέσω πολύ μικρών ήσυχων επαρχιακών δρόμων για να βγούμε Κάπροβο. Μετά το μικρό Γκάπροβο θα μπούμε στο πέρασμα Σίπκα, επάνω στα βουνά Έμος. Τα όρη Έμος διασχίζουν κυρίως τη Βουλγαρία και λίγο Σερβία. Ξεκινούν από τις σιδερές πύλες του Δούναβη μέχρι σχεδόν τη Μαύρη Θάλασσα, σε μια απόσταση των 600 χιλιόμετρων. Η ελληνική μυθολογία λέει ότι το όρος πήρε το όνομα Έμος από το αίμα του Τιτάνα Τυφώνα που του έριξε ο καλός μας Δίας Κεραυνό. Έτσι δόθηκε το όνομα Έμος. Το πέρασμα είναι 13 χιλιόμετρα μήκος με μέγιστο υψόμετρο διαδρομής 1450 μέτρα. Το μνημείο Σίπκα στην κορυφή στο Λέτοφ μνημονεύει τους νεκρούς του Ρωσοτουρκικού πολέμου 1877-78, αφού και Βούλγαροι βοήθησαν να ελευθερωθεί η χώρα τους. Δυστυχώς λόγω πυκνής ομίχλης δεν μπορέσαμε να φτάσουμε στην κορυφή. Ο Νεκτάριος πάλι βρήκε την ευκαιρία να ρουφάει τσίπορο. Είχε όντως κρύο εκεί πάνω. Κατεβαίνοντας τον Έμο, αφήνοντας πίσω κρύο και ομίχλη προς Στάρα Ζαγόρα. Ο ωραίος καιρός μας κάνει να απολαμβάνουμε καλύτερα τις σχετικά όμορφες διαδρομές μας. Επόμενη στάση στο μοναδικό αρχαιολογικό χώρο του ταξιδιού, το Περπέρικον. Αρκετό περπάτημα με ανηφόρα με κούρασε πολύ. Δανεικές φώτο από διαδίκτυο. Το Περπερικόν είναι μια από τις βασικότερες πόλεις των Θράκων. Η πόλη χρονολογείται από την εποχή του Χαλκού και είναι χτισμένη σε ένα βραχώδη λόφο στα 500 μέτρα.
Βασιλικοί και παλάτοι βρέθηκαν εδώ, δηλώνοντας πως η πόλη ήταν ζωντανή τους ρωμαϊκούς χρόνους όπως και μετέπειτα. Ελληνικές επιγραφές που βρέθηκαν εδώ ακόμα δεν έχουν ερμηνευτεί. Φεύγουμε κι εγώ εκνευρισμένος που δεν είδα τον Περπέρικο. Οδηγούμε νότια, θα φτάσουμε σχεδόν σύνορα με Ελλάδα και θα ακολουθήσουμε παράλληλα την οροσειρά της Ροδόπης. Πολλά τζαμιά σε χωριά, ίσως να είναι χωριά απομάκων που ζουν επίσης και Ελλάδα. Από εδώ περίπου αρχίζει και επίσημα η οροσειρά της Ροδόπης, η τελευταία του Οδυπορικού. Ανηφορίζοντας τη Ροδόπη με τον Άρδα ποταμό δίπλα μας, το τοπίο υπέροχο, παρόλο που οι εικόνες δεν μπορούν να αποδώσουν αυτά που βλέπαμε. Η ελληνική μυθολογία και πάλι μας λέει ότι πήρε το όνομά της από την βασίλισσα της Θράκης Ροδόπη. Με μήκος 240 χιλιόμετρα, το οποίο το περισσότερο το καταλαμβάνει η Βουλγαρία, η οροσειρά είναι γνωστή για τα μεγαλύτερα δάση κονοφόρων στα Βαλκάνια. Ψηλότερη κορυφή τον Γκόλιαμ Πέρελικ στα 2.191 μέτρα. Μετά από αρκετά χιλιόμετρα φτάνουμε στο Σμόλιαν, στην καρδιά της οροσειράς, με το υψόμετρο να μας λέει 1050 μέτρα. Εδώ θα διελυχτερεύσουμε. Πολύ πρωί αφήνουμε το Σμόλιαν, τελευταία μέρα οδυπορικού. Έτσι για καλημέρισμα ανεβαίνουμε στα 1800 μέτρα ανάμεσα σε πυκνά δάση με το κρύο να τρυπάει παρόλη την όλη ηλιοφάνεια. Σύντομα κατηφορίζουμε με ενδιάμεση επίσκεψη στο Φαράγκε Τρίκρατ. Ένα πολύ γραφικό χωριό μας φιλοξενεί. Εδώ θα πάρουμε το πρόχειρό μας πρωινό. Πήραμε και κάποια αφόδια για το δρόμο και αφήνουμε το γραφικότατο χωριό. Σε 100 χιλιόμετρα μέσα στις ορεινές διαδρομές της Ροδόπης φτάνουμε στο Φαράγκι. Ψηλή βραχώδες τείχη μέχρι και 300 μέτρα ύψος και στενό μέχρι 100 μέτρα, το Φαράγκι Τρίκρατ είναι φανταστικό. Η διαδρομή μαγεύει τον επισκέπτη σε όλη της τη διάρκεια. Εδώ βρίσκεται και η σπηλιά στόμα του διαβόλου. Η πλούσια σε ομορφιά διαδρομή έχει μήκος 1,5 χιλιόμετρο και σε υψόμετρο 1450 μέτρα. Φεύγοντας από Φαράγκι, μας απομένουν 150 χιλιόμετρα για να φτάσουμε Ελλάδα. Η διαδρομή προς Ντόσπατ συνεχίζει ανάμεσα σε όμορφες διαδρομές και εικόνες της Ροδόπης. Γνώριμο μέρος, οικείο σκηνικό, όμορφο τοπίο, τα σύνορα νευροκοπίου. Είμαστε Ελλάδα. Το οδυπορικό έφτασε αισίως στο τέλος του. Αυτά τα 6.500 χιλιόμετρα μας έδωσαν τη γνώση και την άμεση γνωριμία με αυτές τις 8 ορεινές οντότητες στη Χερσόνησο του Έμμου των Βαλκανίων. Ζήσαμε όμορφες στιγμές, απολαύσαμε μαγευτικά τοπία, ταξίδεψαμε σε μέρη απόμερα που η μητέρα φύση δεν λυπήθηκε να πρικήσει με άπλετη ομορφιά. Οι ατέλειωτες αναμνήσεις του δρόμου, συνδυασμένες με τη μοναξιά του κράνους, με έχουν φέρει στην θέση να απομεριάζω για να μπορέσω να μαζέψω όλες αυτές τις εικόνες και γνωριμίες σε μια μόνο φράση. Να ταξιδεύω.